Γεια σας! Είμαι ο Cosmi Player MC και σήμερα πατάμε τα σχόλιά σας του Q&A. Λοιπόν, ξεκινάμε από την πρώτη ερώτηση. Να μιλάμε λίγο τη μουσικούλα, γιατί εντάξει ακούμε και κλασική μουσική, δεν είμαστε κάτι λαϊκή και έτσι. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση, άμα θες ανήκεις. Η πρώτη ερώτηση είναι πόσο μπρο είσαι, από το John Zillo. Λοιπόν, πόσο μπρο είμαι? Για σένα είμαι πολύ μπρο. Συνέχεια μιλάμε, είμαστε Skype συνέχεια, σχολείο πάμε μαζί, είμαστε μπρο. Έχουμε βγάλει και δικό μας, ξέρεις εσύ τα ξέρεις αυτά καλά. Έχουμε βγάλει δικό μας, πώς να σου πω, να την ερώτηση πόσο μπρο είσαι. Έχουμε βγάλει πολλά δικά μας. Έχουμε βγάλει και τραγούδια, αλλά εντάξει δεν τα λέμε μπροστίου. Μην τα κλέψουν εξής τώρα. Όχι εντάξει λοιπόν, είμαστε κολλητοί φίλοι, πάμε συνέχεια σχολείο μαζί. Αυτά, τον πάω με πάει, 100% είναι κολλητός μου, κομπλέ. Κάνουμε συνέχεια μαλακίες, αυτά. Δεύτερη ερώτηση, πάμε. Δεύτερη ερώτηση από τον Fox ή GRMG, πώς κάνεις rake? Rake κάνω με το Bandicam. Εντάξει, κατά τη γνώμη μου είναι ωραίο το Bandicam, μόνο που δεν σου βγάζει καλά τον ήχο, δηλαδή ο ήχος δεν είναι καθόλου καλός μερικές φορές. Εντάξει, εγώ πάντως είμαι ενθουσιασμένος από αυτό. Κάθομαι εγώ με τους όρους εδώ πέρα, βλέπω βιντεάκια να εξελιχθώ, να ανεβώ και εγώ λίγο γύρω 100 subscriber άμα πάω, άμα, αυτά ρομπλέ. Πάμε, τρίτη ερώτηση. Λοιπόν, ερωτήσεις είναι από το John GT5. Λοιπόν, ερωτήσεις είναι πώς θα κάνεις με κάποιον άλλο φίλο σου, με κάποιο καλό σου φίλο ή κολλητό βίντεο γιατί ξεκινήσει το κανάλι. Λοιπόν, το Green το κανάλι το ξεκίνησα επειδή όλοι μου οι φίλοι, βασικά ήταν μερικά άτομα από το FB που μου λέγανε να ξεκινήσω. Εντάξει, και εγώ λέω άντε, γιατί όχι, γιατί να μην ξεκινήσω, λέω έτσι. Εντάξει, μου αρέσει πολύ το κανάλι, πότε θα κάνω βίντεο τώρα, με κολλητό μου, με το καλό μου ή με καλούς φίλους. Βίντεο κάνω πάντα, μόνο που τα επεξεργάζομαι καλύτερα και τα βάζω όλα. Δεν χρειάζεται, ξέρω εγώ, δηλαδή να κάθομαι να σκέφτομαι μία ώρα τι θα βάλω και τι όχι. Αυτά. Η τέταρτη ερώτηση από τον John Killer 21. John Killer 91. Λοιπόν, με ποιο αποτέλεσμα ξεκίνησε στο YouTube, πότε θα κάνεις με βίντεο μέσα του? Βίντεο με εσάς θα κάνω το καλοκαίρι που τα παιδιά θα έχουν τελειώσει εξετάσεις, γιατί πάνε τρίτη γυμνασίου, εγώ πάω πρώτη λυκείου. Μιλάω με παιδιά πρώτης λυκείου Δευτέρας. Με ποιο αποτέλεσμα ξεκίνησε το YouTube? Το YouTube ξεκίνησα να φτάσω 100. Άμα του φτάσω να φτάσω 100 subscribers, άμα φτάσω. Εντάξει, προσπαθήσω να φτιάξω καλύτερα βίντεο, αυτά κόμπλε. Πέμπτη ερώτηση από το Don. Θα βάλεις facecam? Facecam ναι, θα βάλω όταν πάμε στους 20 subscribers, που εντάξει, θα το φτάσουμε πάντως, θα προσπαθήσουμε, είναι το άρμη μας. Λοιπόν, σε μετά σας έχω μια έκπληξη, πολύ καλή. Πάμε και η τελευταία μας ερώτηση είναι από τον H-Hard Player, από την H-Hard Player, που παίζει καλό drive να υπευθυμίσω. Γεια σου φίλε μου, γεια σου και σε σένα. Η ερώτηση είναι, λοιπόν, τι ομάδα είσαι? Λοιπόν, η ομάδα που υποστηρίζω είναι Παναθηναϊκός, πάντα. Με τι θα ασχοληθώ στο μέλλον? Στο μέλλον θα ασχοληθώ λογικά με πληροφορική, φτιάχνω PC. Και τι θα κάνω όταν μεγαλώσει? Θα βρω δουλειά, βρω μια καλή έτσι ωραία δουλειά, κατά τη γνώμη μου. Αλλά εντάξει, άμα δεν βρω, εντάξει, θα υπάρχουν πολλές δουλειές, δηλαδή ξέρω εγώ που θα χρειάζονται πληροφορική, ναι. Θα θέλουν, εντάξει, εγώ δεν λέω ότι δεν θέλω να ασχοληθώ με αυτό, θα ασχοληθώ, εντάξει. Λοιπόν,
Εγώ τις ερωτήσεις σας απάντησα. Σας ευχαριστώ για όσους μου κάνουν ερώτηση. Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω από εσάς είναι να μου γράψετε κάτω στα comment πώς θέλετε να σας λέω. Θα μπουνε vote 3, 2 με 3 link, το πολύ. Άμα βγουν όλα τα link, δηλαδή ξέρω εγώ όλοι, ο Νέρζουλ, πώς θα τους λένε και φτέδες. Εμείς πώς θα λεγόμαστε. Σας τα αφήνω πάνω σας, ευχαριστώ για όλα, subscribe και ένα like, share και τέτοια, εντάξει δεν θέλω ακόμα, με το που φτάσω θα τα κάνουμε όλα. Like και subscribe και όλα κομπλέο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε. Γεια σας.